Πάμε στην αυτοδιοικητική μας ατζέντα, να αρχίσουμε να την ξετυλίγουμε, να την ξεφυλίζουμε και σήμερα με τον πρώτο βαθμό της αυτοδιοίκησης και με το Δήμο Ηρακλείου θα ξεκινήσουμε. Ο κύριος Νίκος Γιαλιτάκης είναι μαζί μας, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Ηρακλείου με το συνδυασμό του Αλέξη Καλοκαιρινού. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαι πολύ χαρούμενο που βρίσκομαι εδώ. Εμείς σας ευχαριστούμε που είστε εδώ, κύριε Γιαλιτάκη, γιατί είστε ένας αυτοδιοικητικός με μεγάλη εμπειρία σε ό,τι έχει να κάνει με τα αυτοδιοικητικά πράγματα της πόλης. Ασχολείστε χρόνια με το κομμάτι της αυτοδιοίκησης. Δεν ξέρω κατά πόσο φαντάζει διαφορετικό το τοπίο σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση, κύριε Γιαλιτάκη, για το Ηράκλειο, για τους υποψηφίους. Διαφορές που εντοπίζετε κι εσείς. Καταρχάς, υπάρχει μια καινούρια συνθήκη στο Δήμο Ηρακλείου. Μετά από πολλά χρόνια, είναι και η πρώτη φορά όπου δεν υπάρχει κάποιος απερχόμενος δήμαρχος ο οποίος διεκδικεί εκ νέου την ψήφο και ταυτόχρονα δεν υπάρχει επικεφαλής της μείζωνας αντιπολίτευσης. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι οι πρωταγωνιστές, να το πούμε έτσι, σε επίπεδο υποψηφίων δημάρχων που βρίσκονται σε αυτή την εκλογική κονίστρα είναι δύο νέα πρόσωπα τα οποία εκ των πραγμάτων ξετυλίγουν όλη αυτή την προεκλογική ατζέντα όσον αφορά τα προγράμματά τους, δηλαδή την επόμενη μέρα. Πρόσωπα τα οποία αυτοδιοικητικά δεν μας είχαν συστηθεί ξανά, οι δύο τουλάχιστον επικεφαλής, ενώ με το κομμάτι αμυγός. Ναι, οι τρεις εκ των τεσσάρων δεν είναι αιρετοί, να το πούμε έτσι. Αυτό όμως δεν λέει κάτι από μόνο του, αλλά το σχολιάζω στην βάση ότι συνήθως οι προεκλογικές αντιπαραθέσεις είχαν να κάνουν με έναν απολογισμό μιας απερχόμενης δημοτικής αρχής ή μια κριτική μιας αντιπολίτευσης. Αυτό δεν υπάρχει τώρα. Άρα λοιπόν και ίσως ήταν θετικό στην κατεύθυνση ότι είχαμε την ευκαιρία και έχουμε ακόμα μέχρι να τελειώσουμε, μέχρι να φτάσουμε στην Κυριακή, την Παρασκευή συγκεκριμένα, που τελειώνει η προεκλογική περίοδος επίσημα, να αντιπαρατηθούμε επί των προγραμμάτων μας, επί των πραγματικών μας θέσεων και να μιλήσουμε μόνο για την επόμενη μέρα για το Δήμο Ηρακλείου. Ναι, δεν υπήρξαν εντάσεις. Ναι, προφανώς και διαφορετικές απόψεις, αλλήμον άλλωστε, αλλά προφανώς. Δεν υπήρξαν εντάσεις. Αυτό τουλάχιστον και εμείς από την πρώτη στιγμή ως δικαίωμα στην πόλη, ως παράταξη και ο επικεφαλής μας ο Αλέξης Καλοκαιρινός επέλεξε στο ότι αυτό το οποίο πρέπει να κυριαρχήσει αυτή την προεκλογική περίοδο είναι η συζήτηση γύρω από των πραγματικών θέσεων και φυσικά επί των απαντήσεων που πρέπει να δοθούν στα συγκεκριμένα και πολλά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος μας. Τόσο όσον αφορά τη μικροκλίμακά του, δηλαδή την καθημερινότητα των πολιτών, αλλά φυσικά και για τα μεγάλα έργα υποδομής που πάντοτε έχει ανάγκη ένας τόπος, προκειμένου να υπάρξει μετάβαση της κάθε τοπικής κοινωνίας σε επόμενες δεκαετίες, σε επόμενες γενιές. Αυτό που βλέπαμε δηλαδή εντόνως στις προηγούμενες δεκαετίες, συγκεκριμένα στις αρχές του 2000 και του 2010. Και θα έλεγα ότι σταμάτησε για σε αυτόν τον ρυθμό ανάπτυξη σε ένα μεγάλο βαθμό τα τελευταία 10 χρόνια να επανακινηθεί, διότι εκτός των άλλων στην Κρήτη, σε επίπεδο υπερτοπικό γύρω από το Ηράκλειο, στη Μετροπολιτική Ενότητα του Ηρακλείου, αναπτύσσονται και θα αναπτυχθούν εθνικά υπερτοπικά έργα, όπως είναι ο Βόρειος Οδικός Άξονας, αλλά φυσικά και το αεροδρόμιο του Καστελίου, με την ταυτόχρονη μετακίνηση του αεροδρομίου του Νίκου Καζαντζάκη. Ως εκ τούτου, αντιλαμβανόμαστε ότι ο Δήμος Ηρακλείου, ως κεντρικός φορέας της πόλης, πρέπει να είναι παρόν, διεκδικητικός, γιατί είναι ένα από τα χαρακτηριστικά και αυτά της αυτοδιοίκησης, το να διεκδικείς από την κεντρική κυβέρνηση, από την κεντρική εκάστοτε κυβέρνηση, τόσο τους πόρους, όσο φυσικά και το κομμάτι που αφορά τη λήψη των αποφάσεων για ζητήματα που λαμβάνουν χώρα στην περιοχή σου. Αυτό είναι, αν θέλετε, και ένα από τα ζητήματα στα οποία υπήρξε μια υποβάθμιση, μια υποχώρηση τα προηγούμενα χρόνια εδώ στον Δήμο Ηρακλείου. Και νομίζω ότι πέρα από τον θεσμικό ρόλο του Δήμου Ηρακλείου, που είναι και ο τέταρτος Δήμος της χώρας πληθυσμιακά, νομίζω ότι είναι και σε μια στρατηγική γεωγραφική θέση που το Ηράκλειο οφείλει πραγματικά να κάνει άλματα προς τα μπρος για να γίνει και ένα σημείο αναφοράς ευρύτερα στην νοτιοανατολική μλεκάνη της Μεσογείου. Κύριε Γιαλιτάκη, θεσμικά λάθη γίνανε σε αυτή την τρέχουσα δημοτική περίοδο και ποια ίσως διαφορετική προσέγγιση σχεδιάζει να ακολουθήσει ο δικός σας σχεδιασμός? Κοιτάξτε, θέλω να καταγράψω κάτι, ας πούμε, στο οποίο αφορά συνολικά την αυτοδιοίκηση. Θεσμική υποχώρηση της αυτοδιοίκησης είχαμε συνολικά τα τελευταία χρόνια. Και θα έλεγα είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε από την άμεση εφαρμογή του προγράμματος Καλλικράτη. Όχι γιατί έφταιγε αυτό καθ' αυτό το πρόγραμμα Καλλικράτης, όσο το ότι έγινε σε μία περίοδο όπου αμέσως εισήλθε η χώρα μας στους δημοσιονομικούς περιορισμούς των μνημονίων. Άρα έγινε ουσιαστικά μία μεταρρύθμιση στην αυτοδιοίκηση ημιτελής. Γιατί δόθηκαν αρμοδιότητες, πράγμα το οποίο το επιθυμούσε ο κόσμος αυτοδιοίκηση εδώ και πολλές δεκαετίες, την ίδια ώρα όμως χωρίς πόρους. Άρα λοιπόν υπήρξε μια γενικότερη θεσμική υποβάθμιση και υποχώρηση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Όσον αφορά το Ηράκλειο και την εξέλιξη του δημοτικού έργου, ή αν θέλετε τη διοικητική καθαρά εικόνα της δημοτικής αρχής τα τελευταία χρόνια, ναι, πράγματι γίνανε λάθη και σίγουρα είναι πράγματα τα οποία δεν πρέπει να επαναληφθούν ή πρέπει να σταματήσουν να γίνονται, γιατί αυτά τα διοικητικά λάθη μπορεί να αφορούν το εσωτερικό περιβάλλον πολλές φορές ενός Δήμου, αλλά όμως
έχουν άμεσο αντίκτυπο στην καθημερινότητα των πολιτών. Δηλαδή, για παράδειγμα, να πω δύο ενδεικτικά παραδείγματα. Ναι, δεν μπορεί ο Δήμος Ηρακλείου, για παράδειγμα, να μην έχει για τόσα χρόνια έναν οργανισμό εσωτερικής υπηρεσίας, που ξέρετε δεν είναι μια εσωτερική μόνο διαδικασία στο τι τμήματα και διευθύνσεις έχεις, αλλά είναι αυτό το οποίο θα σου υποδείξει ποιες είναι οι ειδικότητες που έχεις ανάγκη και άρα θα μπορείς να διεκδικήσεις νέες προσλήψεις, νέο προσωπικό, το οποίο φυσικά και έχει ανάγκη ο Δήμος Ηρακλείου. Αλλά και ο τρόπος αυτός καθεαυτός της διοίκησης. Η Δημοτική Αρχή θα πρέπει καταρχάς να είναι ανοιχτή στην κοινωνία, να έχει συμμέτοχο τον πολίτη, να συναποφασίζει ουσιαστικά για τα μεγάλα έργα τα οποία αφορούν την καθημερινή. Τώρα μας προλάβατε. Αυτή είναι η επόμενη ερώτηση. Στην τρέχουσα δημοτική θητεία που είχαμε την απλή αναλογική και κανονικά θα περιμέναμε συνεργασίες, μια έντονη κριτική που έχετε ασκήσει όλοι της αντιπολίτευσης ήταν ότι η Δημοτική Αρχή έχει στεγανά, δεν έτεινε χείρα συνεργασίας. Τώρα η απλή αναλογική καταργείται. Με τα επόμενα δεδομένα θα έχει σίγουρα πλειοψηφία όποια Δημοτική Αυτό Αρχή θα είναι στο Ηράκλειο. Άρα θα έχουμε την ίδια. Ή είναι διαφορετική προσέγγιση. Ανοιχτές πόρτες. Ναι, εκτιμώ ότι ουσιαστικά επανερχόμαστε σε ένα παλιότερο μοντέλο, το οποίο προφανώς η Δημοτική Αρχή, ο Δήμαρχος, ο εκλεγμένος, θα έχει την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου και ως εκ τούτου θα έχει και ένα σχήμα, το οποίο θα είναι ένα σχήμα της επιλογής του, ενώ της άμεσης επιλογής και των συνεργατών του. Και πιθανόν πιο λειτουργικό. Ξέρετε, βέβαια, μιλάτε με έναν άνθρωπο αυτή τη στιγμή που πιστεύει στην απλή αναλογική. Αν θέλετε να το πω, πιστεύει στον αναλογικότερο νόμο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Νομίζω ότι όλοι εμείς, πρώτα απ' όλα οι αίρετοι, πρέπει να δείξουμε θάρρος. Και να, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση είναι το πεδίο, το κατεξοχή πεδίο συνθέσεων και συμπαρατάξεων. Και πρέπει αυτό πρώτα απ' όλα εμείς να το δείξουμε. Mm-hmm. Την προηγούμενη φορά έγινε λίγο μεσοβέζικα, αν μου επιτρέπετε. Δηλαδή, ναι, μεν ήταν απλή αναλογική όσον αφορά την συγκρότηση του σώματος του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά την ίδια ώρα όμως εκλεγόταν ένας δήμαρχος σε ένα δεύτερο γύρο και δημιουργούσε μειοψηφικές δημοτικές αρχές. Στην πράξη λειτουργήσε, κύριε Γελιτάκη. Στην πράξη δεν λειτουργήσε, γιατί ξέρετε. Αμέσως μετά. Όσο υπέρμαχος και αν είναι κάποιος. Δεν λειτουργήσε, θα σας πω για δύο λόγους καταρχάς. Διότι ακόμα και εκεί που υπήρχαν οι προσπάθειες για να υπάρξουν συγκλίες και συνεννοήσεις, το θυμάστε και το καταγράφατε στο ρεπορτάζ το δημοτικό και από την πλευρά μας ως τότε μείζων αντιπολίτευση, το παροτρύναμε να γίνει. Υπήρξε ένας νόμος στη συνέχεια από την σημερινή κυβέρνηση, μετεκλογικός, ο οποίος ουσιαστικά θωράκισε τους δημάρχους, τις δημοτικές αρχές, στο να μπορούν να συνδιοικήσουν με όσα άτομα και αν έχουν. Όσα λίγα άτομα και αν έχουν. Αυτό δημιούργησε πολλά προβλήματα και στο διοικητικό μοντέλο. Λίγοι άνθρωποι, πολλές οι θέσεις ευθύνης, αλλά φυσικά και συγκρούσε μεγάλα θέματα. Παρ' όλα αυτά όμως, βλέποντας πάντα το ποτήρι μισογεμάτο, ακόμα και καταγράφοντας το παρελθόν, θέλω να πω ότι στις προηγούμενες περιόδους γίνανε προσπάθειες τουλάχιστον από όλη την αντιπολίτευση στο να υπάρξουν συγκλίσεις και συνθέσεις. Η πλειοψηφία των αποφάσεων στο Δημοτικό Συμβούλιο, σε αυτήν την δημοτική περίοδο που τελειώνει, ήταν ομόφωνες. Υπήρξε δηλαδή τέτοια διάθεση. Εκτιμώ λοιπόν ότι σε αυτό το επίπεδο την επόμενη περίοδο δεν θα υπάρχουν προβλήματα και δεν θα πρέπει να υπάρχουν κιόλας, γιατί είναι μια περίοδος η οποία ναι, μεν φαντάζει δύσκολη για το σύνολο της χώρας μας, αλλά την ίδια ώρα ανοίγονται και πάρα πολλές προκλήσεις. Ξέρετε, προχωράτε τη συζήτηση, γιατί ξαλέω, είστε έμπειρος αυτοδιοικητικός και γνωρίζετε και πάνω κάτω και ποιες και είναι και οι δικές μας, αν θέλετε, ερωτήσεις στις οποίες θέλουμε να επικεντρωθούμε και έχετε πάει ήδη στην επόμενη ημέρα. Πολλές φορές ρωτάμε λοιπόν εδώ στο τραπέζι, αν η επόμενη πενταετία είναι μια πενταετία που πρέπει να μας προβληματίζει ή να μας προκαλεί, γιατί είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δηλαδή, να μας προκαλεί να γίνουμε καλύτεροι, ίσως. Με αφορμή αυτό που λέτε, είναι μια πενταετία δύσκολη, είναι μια πενταετία που όποιος και αν είναι στο τιμόνι θα δει μεγάλες προκλήσεις, οπότε ενδεχομένως να καταφέρει να αφήσει και μια παρακαταθήκη σημαντική για το Δήμο του Ηρακλείου. Γιατί και αυτό είναι στα σχέδια κάθε Δημοτικής Αρχής. Θέλει να αφήσει τη σφραγίδα. Προφανώς και έτσι πρέπει να το κάνει, γιατί ξέρετε, μια θεμελιώδη αρχή της τοπικής αυτοδιοίκησης, και φαντάζομαι στα χρόνια που ενεργώ στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν θα με έχετε ακούσει ποτέ να το λέω. Κάτι φράση κλισέ που ακούγανε παλιότερα, παρέλαβα καμένη γη ή τέλος πάντων. Όλοι δεν κάνανε τίποτα προηγούμενα. Αυτά δεν υπάρχουν. Στην τοπική αυτοδίκηση προφανώς οφείλει να πιάσει το νήμα της ιστορίας από εκεί που το άφησε η προηγούμενη Δημοτική Αρχή και να αφήνει και εσύ πραγματικά το αποτύπωμά σου για ό,τι καλύτερο που αφορά το μέλλον της κοινωνίας σου αλλά και των ίδιων των κατοίκων της πόλης σου. Η επόμενη περίοδος προφανώς είναι δύσκολη για τη χώρα μας. Προερχόμαστε από μια πολυετή δημοσιονομική κρίση. Όπως είπα και εισαγωγικά, έχει αρκετές θεσμικές υποχωρήσεις και η τοπική αυτοδιοίκηση γύρω από αυτό το περιβάλλον. Παρ' όλα αυτά όμως, πρέπει πάντοτε και επιμένω να το βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο. Η επόμενη περίοδος, η οποία συμπίπτει ουσιαστικά με την έναρξη μιας νέας προγραμματικής περίοδος όσον αφορά τις ευρωπαϊκές χρηματοδοτήσεις, αλλά φυσικά και το Ταμείο Ανάκαμψης που ήδη τρέχει και έχει και σφιχτά χρονοδιαγράμματα, οφείλει να σε βρει έτοιμο. Εκεί λοιπόν και όλα είναι ότι μετριέται τον πόη του καθενός. Και μετριέται τον πόη. Δεν υπάρχει έτοιμο με την έννοια ότι δεν υπάρχει υποστελέχωση. Είναι κάτι το οποίο το αναγνωρίζετε όλοι, δεν υπάρχει επαρκές προσωπικό. Πολλές φορές υπάρχουν και δεμένα χέρια λόγω της γραμμής.
γραφειοκρατίας ή και των δυνατοτήτων που μπορεί να έχει μια δημοτική αρχή. Μπορεί να μας βρει λοιπόν αυτή η περίοδος έτοιμους με οποιαδήποτε δημοτική αρχή. Επειδή παρακολουθείτε σε εθνικό επίπεδο το τι συμβαίνει στην αυτοδιοίκηση και το γνωρίζω, το ίδιο ισχύει για όλες τις πόλεις της χώρας. Σίγουρα. Όμως αυτά τα τελευταία χρόνια κάποιες πόλεις προσπέρασαν. Κάποιοι δήμοι προσπέρασαν το Ηράκλειο. Γιατί συνέβη αυτό? Προφανώς το ίδιο περιβάλλον λειτουργούσαν και αυτοί. Όμως υπήρξαν δημοτικές αρχές σε άλλες περιοχές, οι οποίες φυσικά ήταν πιο έτοιμες, πιο όριμες. Κοιτάξτε, εισαγωγικά τι σας είπα για τον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας. Mm-hmm. Να ένα πράγμα το οποίο είναι αυτονόητο και έπρεπε να έχει γίνει ήδη για να μπορείς να διεκδικήσεις νέες προσλήψεις, άρα λοιπόν να ενδυναμώσεις νευραλγικούς τομείς των διευθύνσεων, όπως είναι τεχνικά έργα, τη τεχνική υπηρεσία, συγγνώμη, ή οικονομικές υπηρεσίες. Mm-hmm. Σίγουρα όμως ευκαιρίες λοιπόν θα υπάρχουν για να επανέλθω. Ευκαιρίες θα υπάρχουν και χρηματοδοτικά εργαλεία. Εκεί λοιπόν μετρέται, ξαναλέω, η διοικητική ικανότητα του καθενός, η ετοιμότητά του, η οριμότητα σε επίπεδο μελετών. Άρα λοιπόν και φυσικά το νιάξιμο, το να είσαι παρόν σε κάθε αγωνία του πολίτη και με εύκολες, ευέλικτες και όχι τυπολατρικές. Γιατί αυτή είναι και μια μικρή διαφορά. Άλλο το να υπάρχει γραφειοκρατία και άλλο και εσύ ο ίδιος να είσαι τυπολάτρης και να κάνεις τη ζωή σου, τη δική σου πιο δύσκολη. Δημοτική αρχή. Κύριε λοιπόν, Γελτάκη, να ξεκινήσουμε λοιπόν να λύνουμε άμεσα και με γρήγορα και με σύγχρονο τρόπο τα προβλήματα της καθημερινότητας των πολιτών. Έτσι. Είπατε μια φράση να μετρήσει τον πόη μας και εγώ θέλω να ρωτήσω οικονομικά τον πόη του Δήμου Ηρακλείου πού βρίσκεται, γιατί έχει γίνει πολλή κουβέντα. Νομίζω ότι τα ξέρετε τα δεδομένα, τα έχουμε επαναλάβει πολλές φορές και εμείς και άλλοι καλεσμένοι σας. Η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή είναι μια αρκετά δύσκολη εξίσωση στα οικονομικά του Δήμου Ηρακλείου. Mm-hmm. Με δεδομένο ότι υπάρχει ένα χρηματικό διαθέσιμο μεν, την ίδια ώρα όμως όπως ξέρετε είναι δεσμευμένο σε συμβασιοποιημένα έργα. Και ταυτόχρονα ουσιαστικά είναι προγραμματισμένα έργα άλλων τόσο εκατομμυρίων, 20 εκατομμυρίων ευρώ για την επόμενη χρονιά. Είναι ναι, σίγουρα, ξαναλέω, μια δύσκολη εξίσωση, δεν είναι ανυπέρβλητο εμπόδιο όμως. Πρέπει με πολύ μεθοδικό τρόπο να υπάρξει μια συζήτηση εκ νέου, ακόμα και με τους ανθρώπους, τους αναδόχους οι οποίοι έχουν αναλάβει αυτές τις συμβάσεις οι οποίες βρίσκονται σε εξέλιξη, για να βρεθεί ο τρόπος με τον οποίο θα ξεπεράσουμε αυτή τη σκόπελο και με ποια έννοια. Ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει ο Δήμος Ηρακλείου να έχει πάντοτε ένα μαξιλάρι το οποίο θα του δίνει μια ασφάλεια σε όλο αυτό το ευμετάβλητο περιβάλλον το οποίο υπάρχει. Mm-hmm. Δεν μας τρομάζει, φυσικά μας προβληματίζει. Έχουμε προτάσεις, τις οποίες χρειαζόμαστε πολλή ώρα, θα τις αναπτύξουμε έτσι κι αλλιώς στο αμέσως επόμενο διάστημα. Για να, όπως είπα και πριν, για να μπορούμε ταυτόχρονα και να είναι ασφαλής ο Δήμος όσον αφορά τις καθημερινές και λειτουργικές του ανάγκες, αλλά ταυτόχρονα να μπορεί να κοιτάζει το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία. Και ξαναλέω και επανέρχομαι, με μεγαλύτερη διάθεση διεκδικητικότητας. Είναι πολύ βασικό εργαλείο αυτό σε μια δημοτική αρχή, γιατί το Ηράκλειο έχει αποδείξει στο παρελθόν ότι ήταν πρωταθλητής απορρόφησης κονδυλίων. Mm-hmm. Νομίζω και το δικαιούται, ξαναλέω, εκ των πραγμάτων ως μέγεθος της πόλης. Το μυστικό της διεκδίκησης, κύριε Γελιτάκη, μέχρι πού μπορεί μια δημοτική αρχή να χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι, καταλαβαίνετε με ποια έννοια το λέω, και φυσικά ή τις πόρτες της ανάλογης και να πει. Πάμε, θέλουμε αυτό, χρειαζόμαστε αυτό, το διεκδικούμε. Δεν θα κάνουμε πίσω. Καταρχάς, μια δημοτική αρχή και ένας δήμαρχος έχει περάσει, να το πω διαφορετικά, ο καιρός ανεπιστρεπτή, θα έλεγα κιόλας, ο καιρός που κατόπιν ενεργειών του κάποιος έκανε κάτι. Το επισημαίνω αυτό γιατί το ακούσαμε και αυτό σε αυτή την προεκλογική περίοδο. Το αντιλαμβάνουμε γιατί το επισημαίνετε. Η τοπική αυτοδιοίκηση πλέον είναι πολύ πιο μια θεσμική διαδικασία μέσα στο συνολικό γίγνεσθε της δημόσιας διοίκησης. Ξαναλέω ότι πρέπει να είσαι προετοιμασμένος. Πρέπει λοιπόν να είσαι με τα στελέχη σου, τα υπηρεσιακά αλλά και τους συνεργάτες σου, σε καθημερινή ετοιμότητα στο να είσαι ενημερωμένος γιατί οι προσκλήσεις είναι αυτές οι οποίες θα βγουν, να ετοιμάζεσαι ταυτόχρονα σε επίπεδο μελετών και πιστέψτε με, όταν οι μελέτες που κάνεις είναι ολοκληρωμένες, αφορούν δηλαδή την ολότητα της κοινωνίας και όχι μόνο με αποσπασματικά περιστασιακά έργα που γίνονται, τότε ναι, βαθμολογούνται υψηλά και μπορούν να επιτύχεις τέτοιου είδους χρηματοδότηση. Άρα λοιπόν δεν έχει κάποιο μαγικό ραβδάκι να το κάνει κάποιος δήμαρχος. Χρειάζεται μεθοδική δουλειά, πιο τεχνοκρατική ίσως από το παρελθόν. Αλλά ξαναλέω, υπάρχει το κατεπτυσμένο πλέον προσωπικό. Υπάρχουν και οι άνθρωποι της αυτοδιοίκησης και αυτό είναι ένα σημαντικό για αυτή την προεκλογική περίοδο. Να επιλέξουν οι πολίτες χωρίς πειραματισμούς ανθρώπους οι οποίοι έχουν την εμπειρία και μπορούν πραγματικά να πιάσουν δουλειά από την πρώτη μέρα το πρωί. Κύριε Γελιτέκη, να ανοίξουμε ένα σημαντικό τομέα που είναι η παιδεία. Είχατε διαχειριστεί παλιότερα το χαρτοφυλάκιο της παιδείας. Θα δούμε λίγο πού βρισκόμαστε και σε επίπεδο σχολικής στέγης, έργων και τι μπορεί να προγραμματιστεί για τα επόμενα χρόνια. Είναι ένα καυτό πρόβλημα. Αυτό θα έλεγα ότι είναι ένα από τα μεγάλα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει η τοπική αυτοδιοίκηση, κοιτάζοντας αυτό που εισαγωγικά είπα. Ότι δηλαδή, ενώ με το πρόγραμμα Καλλικράτης μεταβιβάστηκε αυτή η αρμοδιότητα στους Δήμους, την ίδια ώρα ουσιαστικά, από τις νομαρχιακές τότε αυτοδιοίκησεις, την ίδια ώρα ουσιαστικά δεν μεταβιβάστηκαν οι πόροι που οι νομαρχιακές αυτοδιοίκησεις τότε είχαν. Η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή η μόνη πηγή χρηματοδότηση της σχολικής στέγης είναι ουσιαστικά το ΕΣΠΑ, είναι τα ευρωπαϊκά προγράμματα.
Στο Ηράκλειο, θα έλεγα στις αρχές και την περίοδο που μου αναφέρατε ότι μου είχα την ευθύνη του χαρτοφυλακίου της Αντιδημαρχίας Παιδείας, καταφέραμε και ολοκληρώσαμε 5 σχολικές μονάδες. Mm-hmm. Αν σήμερα καταγράψουμε, που βλέπω ότι δεν έχουν γίνει ιδιαίτερα άλματα, η πρώτη προτεραιότητα αφορά στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, κυρίως στα νηπιαγωγεία, αλλά και στους παιδικούς και βρεφικούς σταθμούς. Mm. Βλέπετε πολύ καλά ότι το μεγάλο πρόβλημα που ταλανίζει, θα έλεγα, συνολικά την ελληνική κοινωνία είναι τα περιβόητα βάουτσερ χωρίς αντίκρισμα. Mm-hmm. Πολλοί Έλληνες πολίτες και συνδημότες μας παίρνουν βάουτσερ, τα οποία όμως δεν υπάρχουν θέσεις αντίστοιχες για να φιλοξενήσουν τα παιδιά. Άρα λοιπόν, πρώτο μέλημα, και το έχουμε βάλει πολύ ψηλά στην ατζέντα μας, είναι η δημιουργία βρεφικών και παιδικών σταθμών, αλλά φυσικά και όσον αφορά τη σχολική στέγη, δηλαδή τα δημόσια σχολεία, κυρίως στην πρωτοβάθμια, επίσης σε νηπιαγωγεία. Και βέβαια υπάρχουν κάποιες σημειακές ελλείψεις που υπάρχουν ακόμα στην πόλη, όπως για παράδειγμα στην περιοχή της Αλικαρνασσού, που είναι πολυπληθής πλέον και πολύ ανεπτυγμένη οικιστικά και χρειάζεται απαραίτητος ένα δεύτερο γυμνάσιο, αλλά φυσικά και σε άλλες περιοχές τις οποίες έχουν αναπτυχθεί mm-hmm. και ταυτόχρονα δεν έχουν τις ανάλογες σχολικές στέγες. Ποιο είναι όμως και εδώ το ζήτημα, ένα χρόνιο ζήτημα που ταλανίζει? Η χωροταξική και πολυδομική τακτοποίηση της πόλης μας. Αυτό είναι ένα κατεξοχήν σημείο που θα κριθεί η διεκδικητικότητα της Δημοτικής Αρχής. Γιατί είναι κάτι το οποίο αφορά το κεντρικό κράτος όσον αφορά την αρμοδιότητα, αλλά έχει άμεση επίπτωση στην καθημερινότητα του πολίτη. Και ξέρετε, μια τοπική κοινωνία δεν μπορεί να αναπτυχθεί αν καταρχάς δεν τακτοποιηθεί πολυδομικά, χωροταξικά. Που έτσι θα αποδοθούν ελεύθεροι χώροι, θα αποδοθούν χώροι πρασίνου, θα αποδοθούν χώροι οικόπεδα για σχολική στέγη και άλλα πολλά. Κύριε Γελιτάκη, να σας ευχαριστήσουμε θερμά που ήσασταν μαζί μας. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία στο Αν μάτι. Έχω ένα δευτερόλεπτο, θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα. Mm-hmm. Όπως είπα και πριν, πραγματικά το Ηράκλειο δεν μπορεί να περιμένει, περιγράφοντας και όλα αυτά τα οποία έχουν μείνει ως εκκρεμότητες. Άρα λοιπόν, αυτό που ζητάμε είναι μια ισχυρή εντολή από την πρώτη Κυριακή. Να επιλέξουν οι άνθρωποι της ομάδας, οι πολίτες μας, οι δημότες μας, τους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά έχουν μια εμπειρία για να μπορούν να δουλέψουν από την πρώτη μέρα. Γιατί υπάρχουν οι ευκαιρίες, πρέπει να τις αρπάξουμε πραγματικά για να βάλουμε το Ηράκλειο πάνω. Σας ευχαριστούμε πολύ.